Sometimes I feel so strong because of you, my babe. Η σωστή εκδρομή ξεκινάει με δύο πράγματα. Το πρώτο είναι μία ώρα καθυστέρηση και το άλλο είναι καφές. Δημήτρη, πες και εσύ ένα γεια στην κάμερα. Τον έχουμε κρύψει το Δημήτρη. Πρώτη φορά άρχισε ο πάνω. Τι θες να πεις, κάτι ήγγειλε, πες, τι. Όχι, δεν θέλω να πω κάτι. Φοβήθηκες τώρα, Για πες εσύ τι θέλεις να πεις. Ότι άργησες. Άργησα, είναι η αλήθεια αυτή. Αλλά άργησα για καλό. Εμένα λένε ότι αργώ. Και τελικά εγώ είμαι ο πρώτος στην ώρα μου. Άγγλος. Άργησα για να δούμε πώς είναι. Αυτό. Άργησα για να ξέρουν πώς είναι όταν αργείς. Κακό, Ξεκινάμε εδώ από το ορμητήριό μας. Είμαστε έτοιμοι. Το GPS δεν δουλεύει για κάποιο λόγο. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Ήρθαν τα αυτοκολλητάκια. Και εννοείται πρέπει να βάλουμε. Πολύ ωραία είναι. Μπράβο. Μπράβο στο Μάστορα, το φίλο. Που λες. Εδώ θα μπει. Πώς το βλέπεις πάνω εκεί. Ωραίο. Μερακλής. Άντε. Μεγές. Τώρα έχει πάρει δυο άλογα το μηχανάκι. Ξεκινήσαμε από Αθήνα. Πάμε Παρνασσό. Μέχρι στιγμής δεν δουλεύει τίποτα. Δεν δουλεύουν οι επικοινωνίες. Δεν δουλεύει GPS. Θα δούμε. Δημήτρη, πρέπει να έχεις σκάσει και εσύ το αντιανεμικό του μικροφόνου και κάνει θόρυβο. Έλα, για πάμε. Να σου πω ένα ευχάριστο. Χάσα τη διαδρομή. Όλα τα μότο τα έχουν κάνει. Από εδώ μας πάει. Θέλω τη βοήθειά σου, φιλέ. Ναι. Φίλε, έχω μαγκώσει άσχημα. Ωραία, μαλάκα. Καλά πάει η εκδρομή. Δεν έχουμε κάνει ούτε μισή ώρα. Μισή ωρίτσα δεν πάμε, έχουν αρχίσει τα χρόνια και φαίνονται σιγά σιγά. Παιδιά, έχω μαγκώσει άσχημα. Κάνουμε λίγο εντριβές με VIX. Έχει προμηθευτεί τα πάντα. Όλα τα έχει. Ευτυχώς που έχουμε και το Στέλιο. Εντάξει είμαστε. Ευχαριστώ πολύ, σύντροχε. Πάμε αριστερά. Απλά δεν έχω GPS, έχει κρασάρει. Εδώ, όλη η καταστροφή της φύσης, φίλε. Κοίτα εδώ. Ναι, πράσινη ενέργεια και ναι. Ελεύθερα βουνά χωρίς αιωλικά. Εδώ να πούμε για τις ανεμογεννήτριες λίγο κάποια πράγματα, ότι δεν υπάρχει καμία ουσιαστική μελέτη για όλο αυτό το πράγμα που γίνεται. Επειδή έχω πολύ καλό μου φίλο ο οποίος έχει αναλάβει τις μελέτες από ορνηθολογική άποψη, έχει γνωματοδοτήσει αρνητικά για πολλές περιοχές, όπως είναι στην Κρήτη, η οποία Κρήτη έχει
Ένα πάρα πολύ σημαντικό και σπάνιο είδος, το οποίο έχει εξαφανιστεί από όλα τα Βαλκάνια, το κυπαετό. Και έχουνε, άμα δείτε το χάρτη, παππούν ανεμογεννήτριες στην Κρήτη, έχουνε βάλει παιδιά ανεμογεννήτριες σχεδόν σε όλα τα μέρη και τα βουνά της Κρήτης, εκεί που έχει φωλιά ο κυπαετός. Και όχι μόνο ο κυπαετός, μιλάμε για ένα πουλί το οποίο αριθμεί 7 ζευγάρια σε όλα τα Βαλκάνια και είναι μόνο στην Κρήτη. 7 ζευγάρια και καμιά δεκαριά ακόμα πουλιά μόνα τους. Ναι, είναι τραγικό, είναι τραγικό. Έχουμε δει και έχουμε διασώσει πουλιά από τραυματισμένα πουλιά από ανεμογεννήτριες. Έχουμε δει πουλιά τα οποία δεν έχουν σωθεί, έχουν σκοτωθεί. Έχουμε πουλιά τα οποία είναι ακροτηριασμένα. Έχουμε ένα φυδαετό, ο οποίος είναι και στο βοτανικό κήπο, ακροτηριασμένος, που δεν πρόκειται να ξαναπετάξει. Πραγματικά δεν ξέρω, είναι μια τραγική κατάσταση και πραγματικά όπου μπορεί ο κόσμος να αντισταθεί σε αυτή τη μαλακία που καταστρέφει τη φύση και τα βουνά μας. Όχι κυπαετούς, όρνια. Γιατί ακόμα και στην Κρήτη οι ίδιοι οι ντόπιοι δεν ξέρουν ποιος είναι ο κήπας, ποιο είναι το όρνιο δηλαδή και ποιος είναι ο κυπαετός, και πολλές φορές τα λένε και οι ίδιοι εκεί κυπαετό, αλλά εννοούν το κήπα, το όρνιο, που είναι πάρα πολλά βέβαια φυσικά και στην Κρήτη και στην Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή όρνιο, έχει απικία, έχει φωλιά και στην Πάρνηθα. Πέταλο. Ναι, μήπως να κάνουμε λίγο πιέση. Πού είσαι μωρέ τρελέ? Μας την πέσανε. Σταματήσαμε να βγάλουμε αέρα στα λάστιχα. Πού είσαι ρε? Ωραίο σημείο σταματήσαμε να βγάλουμε αέρα. Έλα εδώ, έλα κούκλε μου, έλα γόρι μου. Άλλος? Δεν ξέρω τι έχω πει. Είμαστε στη θέση Στεφάνη. Σταματήσαμε να βγάλουμε αέρα λίγο. Όλα πάνε καλά, αλλά πονάμε λίγο. Πού είσαι μωρέ? Πού είσαι μωρέ όμορφε? Πού είσαι μωρέ όμορφε? Σου ήρθε για χαδάκια. Αυτά παίζουνε τώρα.
Εδώ δεν είναι μαλακωτά πλέον. Αλλά είναι ωραίο. Ναι. Τραβάω. Εν τω μεταξύ έχετε όλοι κάμερες και όλοι ρωτάτε εμένα να τραβάω. Να πούμε και δύο λόγια για τα μηχανάκια, για τους χορηγούς μας που μας έχουν παραχωρήσει. Οι χορηγοί είναι οι τσέπες μας. Δηλαδή, τα λεφτά όλα βγαίνουν από το DG Car Lab και από το Moto Psycho. Αυτή είναι η χορηγή μας. Η τσέπη μας, τα χέρια μας, η δουλειά μας. Αυτό. Λοιπόν, πού είναι, Νάτος, ο φιδαετός, παιδιά, Νάτος. Αυτός τώρα ήρθε από Αφρική, μετανάστευση. Στέλιο, φιδαετός. Πάμε. Είδαμε και ένα φιδαετό. Αυτός έχει έρθει τώρα από την Αφρική με την ανοιξιάτικη μετανάστευση. Θα έρθει εδώ να γεννήσει, να πάρει τα πουλάκια του και να φύγει το φθινόπωρο. Και εσείς εδώ φυτεύτε ανεμογεννήτριες. Ό,τι έχει γλιτώσει αυτό το ζώο για να έρθει από την υποσαχάρια Αφρική, 5.000 χιλιόμετρα περίπου, να έρθει να σκοτωθεί εδώ πέρα. Βλέπεις όμως, ρε παιδί μου, ότι παρόλο που έχει ταλαιπωρηθεί τόσο πολύ και η Αττική και η Βιωτία, παρόλα αυτά η φύση προσπαθεί να ανακάμψει. Παρόλα αυτά το παλεύει, δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, και από τα ζώα που έχει, τα οποία έρχονται από την οροσειρά της Πίνδου, καταλήγουν εδώ. Δηλαδή ο λύκος έχει κάνει πολύ μεγάλη απόσταση, που εντάξει για το λύκο δεν είναι βέβαια μεγάλη αυτή, αλλά η Αργέλη αυτή αριθμεί περίπου 30 άτομα, 30 λύκους, είναι η μεγαλύτερη της Ευρώπης και η νοτιότερη σε κατανομή. Δηλαδή είμαστε τόσο τυχεροί εμείς οι κάτοικοι της Αθήνας που έχουμε αυτό το ζώο στη μεγαλύτερη Αργέλη της Ευρώπης. Ο λύκος είναι πολύ ντροπαλό ζώο γενικά. Ζεσταθήκαμε, μπήκαμε για λίγο χωματάκι, επιτέλους. 8 και μία Μαρόλο. Με τη Γερακίνα τι έγινε πριν εκεί που σηκώθηκε? Πως πέταγε δίπλα μου, σε κάνα εδώ έτσι και άρχισε και πέταγε πάνω μου. Το παράλληλα περπατή, με ίδια ταχύτητα πήγαινα, πέταγε αυτή και θες την πέρναγα έτσι εδώ. Σε κάποια φάση πηγαίνατε μαζί, παράλληλα, αλλά δεν πρόλαβα να το γράψω. Αυτό λέω, αν πρόλαβε να το γράψεις. Φουλ Γερακίνες εδώ, έτσι. Θα βρούμε κι άλλες. Πρέπει να με γούσταρε μαλάκα αυτή η Γερακίνη. Σε πλεύρισε, για πολλή ώρα σε είχε από κοντά, έτσι. Ανταλλάξετε τίποτα? Δεν πρόλαβα. Μαλακία. Ο Στέλιος είναι δύο πράγματα στην ομάδα. Είναι ο σεφ μας και ο γιατρός μας. Έχει πάρει πολλές αρμοδιότητες. Τι θέλεις, τόνο ή κοτοπουλάκι φιλέτο? Θα σου δώσω κοτοπουλάκι, να αφήσουμε το... Άλλο λίγο ένας, άλλο άλλος. Θα σκοτοπουλάκι, πολύ ελαφρύ το μηχανάκι μου. Ή τόνο. Και εκεί στις πέτρες το πήγα... Τόνο. Για το πάνω μας εδώ. Κοτοπουλάκι. Έλα κοτοπουλάκι, πουλάκι μου. Να τα βρείτε όλα περιποιημένα, μου λέει. Εντάξει, καλό δρόμο, παιδιά. Πάμε. Έλα. Πάμε το πρόβλημα.
Πάνος ασχολείται με άγρια ζώα γενικά. Οπότε μας ενημερώνει εδώ με σπάσεις. Έλα ρε Μίτσο με το κόβε! Ευχάριστα. Μπενζίνη έχετε? Έχουμε, είπανε. Πολλά χιλιόμετρα θα βγάλουμε, είπανε. Τι 120 ρε, 60 έχει τώρα που ήμασταν πάνω. Καλά είναι. Όπα, κάτι εδώ θα μας τυχώσει εδώ. Γράφω λίγο από τον καθρέφτη. Κάπου θα πούμε. Ο Παρνασσός εκεί πάμε, χιονισμένος, η κορυφαία του, η Λιάκουρα. Ο Παρνασσού νομίζω 2.453, κάπου εκεί. Ορίστε που ήθελες κομματόδρομο. Εντάξει, είναι τέλειο εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ. Η αλήθεια να λέγεται. Να και η κερακίνα που μόλις απογειώθηκε αριστερά μας. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Έχει γίνει ένα με το περιβάλλον εδώ. Έλα, πέρνα. Κοίτα εδώ την ανηφόρα μπροστά, τι ωραία που φαίνεται. Τι ωραίο δρομάκι, μπράβο. Το ένα κανάλι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, ξέρουμε? Τι είναι αυτό το νερό? Το κανάλι που πάει στον Πόρνο. Α, ναι. Έλα και τα γλαράκια. Προσέξτε τις σουράδες εδώ, κυτρινοσουράδες, αυτά εδώ που πετάνε, κυτρινοσουράδες. Είναι η άνοιξη φανταστική, έρχονται όλα τα πουλιά, τα λουλούδια ανθίζουν, θέλει λίγο προσοχή, εντάξει, να το ευχαριστιόμαστε, να κάνουμε την βόλτα μας, εννοείται λίγο παραπάνω προσοχή τώρα που είναι η εποχή αυτή που είναι δραστήρια όλα τα ζώα, λιγάκι. Πάμε Παρνασσό μέσω εφαρμογής της Osman που βάζεις τη διαδρομή σας να ακολουθήσεις και σε πηγαίνει από κομματόδρομο κυρίως και όσο πιο τέλος πάντων μη ασφαλτοστρωμένους δρόμους. Άτος και ο Στέλιος.
Τρόπαιο Λεύκτρον. Από αυτή. Αυτό ήταν αναμενόμενο εδώ πέρα. Ήμασταν σίγουροι ότι κάποια στιγμή στη διάρκεια της βόλτας αυτή εδώ η βάση της πινακίδας. Καινούργια είναι. Λουκούμι, λουκούμι. Αμέσως θα κοκολογήσετε το μηχανάκι μου. Όχι το μηχανάκι, το μηχανάκι όπου μαμά έχει γαμό τις βάσεις, φίλε. Αυτή η μαλακία που πήγες και έβαλες. Για πες εδώ, αυτό. Πατέντες. Με ενοχλούσα. Ό,τι ωραία είσαι με το ποταμάκι πίσω. Γράφεις. Καλά που σας είχα πίσω όλη την ώρα. Γιατί? Χαμπάρι δεν πήρατε. Γεια χαρά, παιδιά. Τι λέει, καλά είστε? Γεια χαρά. Πάμε Παρνασσό. Εσείς? Πάμε για ηλίκη. Από έρχεστε? Αθήνα. Έλα ρε, ο Τουίστη. Τι λέει? Καλά ρε, καλά. Κάναμε λάθος, γυρνάμε. Αν και ήταν ωραίο ανηφοράκι αυτό, μάλλον γι' αυτό πήγε και ο άλλος. Πολύ ωραίο ανηφοράκι. Πω, τι ωραία! Ελπίζω να τραβάω τώρα. Τι κάνω ρε? Πρόσεχε τα τεπόζιτά σου εσύ. Μπράβο πάνω. Να δω πως θα γυρίσουμε τώρα. Γυρίζουν οι δίσκοι μου. Ούτε καν δεν ανεβαίνω εγώ τώρα εκεί. Να το έφυγε. Όχι, εντάξει. Θα το κάνει το αλάνι. Το θέμα έτσι να γίνει. Ωραία. Κοίτα εδώ, δεν μπορώ να βγω. Μαλάκα, πώς έχω... Α, κοκκινόχωμα, Θα τα γυρίσουμε, θα κρατάει ένας και θα... Φοβάμαι λίγο εδώ, μαλάκα, άμα γίνει καμία και πέσει, φέρ' την να πιο μέσα, ρε. Ρεμβάζεται. Ρεμβάζεται. Ρεμβάζουμε. Μόνο εγώ έχω λαστωθεί γενικά. Η αλήθεια είναι αυτή. Εμείς τίποτα, κυρίες εμείς. Καταράκτες Πέτρας. Ωραία είναι εδώ, Να είχαμε τώρα να φάμε και κάτι, να πικνίκ. Είμαστε καθοδόν για Παρνασσό, για Πολύδροσο Παρνασσού. Ναι, συμφωνείτε. Και αλήθεια λέμε. Ωραίο αυτό, πολύ ωραίο. Και δεν φαίνεται έτσι τόσο μεγάλο συνολιστικό, δεν μπορούμε να σου το δείξουμε. Είναι αρκετά μεγάλο. Καλό, καλό. Κάναμε μαλακία, έκανα εγώ. Το παίρνω πάνω μου, συγγνώμη. Για να δούμε τον καταράκτη ήρθαμε εδώ. Γύρνα τα μηχανάκια και στην πολυλογία. Το ένα το γυρίσαμε. Είναι πολύ στενά εδώ. Το ένα τα καταφέραμε και το γυρίσαμε. Το κόβε. Και τώρα πάμε τα γαϊδούρια αυτά εδώ πέρα. Τι σε πειράζει, στου έτσι κι αλλιώς σου στέλνει θα πειραματιστείς. Ναι, πρώτα του στέλνει, είναι έτσι κι αλλιώς αναγκαστικά.
Θα γελάσω. Θα δούμε πώς. Άμα πες θα δούμε τι να μην κάνουμε. Θα τον κόλλο, στρίψτε να έρθει ο κόλλος. Σιγά βρε γαυγάβ. Αριστερά τώρα. Πρόσχε, σου κλείνει το stand, Ίσια. Σου κλείσει το stand, πρόσχε. Μην το αφήσεις και να κάτσει, μπράβο. Πας εκεί. Κι εγώ δεν ξέρω τι κάνει. Πρόσχε, μην πέσεις κάτω, είσαι στην άκρη, Κάτσε λίγο, ρε. Είναι στην άκρη ο άλλος, θα τον πάρει μαζί με τη μηχανή. Πρόσχε, μην φύγετε μαζί με τον πάρει από κάτω. Αλλιώς το τιμόνι, αλλιώς το τιμόνι, έτσι. Σηκώστε το λίγο να τσουλήσω τη ρόδα εγώ λίγο. Να περάσει εδώ. Ή κάνε λίγο πίσω όπως είσαι. Να φύγει από την πέτρα εδώ. Είδατε το κόδε, για πλάκα γύρισε με ένα άτομο. Ταχύτητα βάλ' του. So lost, I feel so lonely. And now tonight I'm so scared. Memories get back and then disappear. I say yeah, yeah, I'm begging to stay. Yeah, I'm begging to stay. Begging to stay. Καλά είσαι, καλά είσαι. Τι έγινε? Ποιος πήρε οικόπεδο? Καλό! Αχ, μυρίζει χαμομηλάκι. Άνοιξη, όμορφη, ωραία. 2 ήδη είπε, θα τα έχει δει πιο πάνω. Θα τα πει. Γενικά πάμε από επαρχιακούς δρόμους, δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε, οπότε παίζει να φάμε άκυρο, γυρνάμε πίσω, ξαναμπαίνουμε. Αλλά μέχρι στιγμής εντάξει, όλα καλά. Αφού δεν χτύπησε και ο Μιτσάρας. Ο Παρνασσός πάντα μπροστά μας είναι, αλλά ποτέ δεν το πλησιάζουμε. Εγώ νομίζω ότι είμαστε πάντα στο ίδιο σημείο. Καλά πας. Εδώ είναι ένας λευκοτσικνιάς, ερωδιός. Δεν υπάρχει τέτοιο πουλί. Ναι. Έχουν ονόματα οι πάπιες. Αυτές εδώ είναι φαλαρίδες με το άσπρο κεφάλι εδώ, δύο που φαίνονται μέσα. Ωραία πλημμυροτόπια έχει εδώ πέρα. Όχι ρε, όχι, αυτά είναι πλημμυρισμένα χωράφια. Αυτά σε λίγο καιρό δεν θα έχουν νερό. Απλά τώρα βρίσκουν ευκαιρία τα πουλιά τα μεταναστευτικά και έρχονται εδώ. Ωραίο συντροβιότοπος εδώ πέρα. Πλημμυρισμένα είναι εποχικά αυτά. Πάμε λίγο χαλαρά εδώ, μην τα ταράξουμε τα πουλιά. Ένας σταυτοτσικνιάς μπροστά πετάει. Ναι, μπροστά μας. Ερωδιός είναι κι αυτός.
Ω, πελαργή παιδιά. Πελαργή. Κοιτάξτε εδώ μέσα η πελαργή παιδιά, κοιτάξτε πόσοι είναι. Πετάνε κάτι μεγάλα. Αλλά είναι μαύρη νερά. Λοιπόν παιδιά, ελάτε να δείτε εδώ πέρα παρατήρηση. Επάνω μας είναι μαύρο πελαργός. Αυτοί εδώ είναι όλοι μαυροπελαργοί. Αλλά πετάγανε πάνω και πάλι μας. Και αυτή μπροστά είναι λευκή πελαργή. Είναι δύο ειδών πελαργοί. Λοιπόν, είδαμε μία αγριόγατα εδώ πέρα, Φέλης Σιλβέστρης. Από τα δύσκολα ειδάκια, ναι, από τα δύσκολα ειδάκια που μπορείς να παρατηρήσεις. Έχουμε γενικά, εντάξει, αρκετές αγριόγατες. Ωραίο είναι, γράφω την τούμπο που θα φάω σε λίγο, γιατί έχω αρχίσει και κουράζομαι. Μάλλον να αγριεύει το βλέπω. Για περάστε, για περάστε. Εντάξει, τόσο σαν. Ναι, ναι. Πώς είμαστε? Αρχίζει λίγο και καίγεται η πλάτη, Και εμένα έτσι είναι. Πολύ ωραία είναι πάντως. Εκεί βρέχει, Βροχή είναι αυτό. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Νομίζω δεξιά πάμε, δεξιά. Λάθος έχουμε κάνει, αλλά πάμε δεξιά. Επιτέλους φτάσαμε στο Πολύδροσο. Σε ένα λεπτό θα είμαστε στο ξενοδοχείο μας. Πονάει η πλάτη μας, πονάνε τα χέρια μας, τα πόδια μας. Αλλά το ευχαριστηθήκαμε. Σε ένα λεπτό. Να κάνουμε ένα μπάνιο. Και να πάμε να φάμε. Να βρούμε μια ταβέρνα εδώ πέρα στο χωριό. Ξενοδοχείο Πολύδροσος. Ορίστε, έχουμε και πάρκινγκ. Φτάσαμε. Επιτέλους. Ναι. Φτάσαμε μετά από 9 ώρες πάνω στο μηχανάκι. 9 ώρες μαζί με τα διαλύματα, ναι. Φύγαμε 10 παρά, 9.30-10 παρά και φτάσαμε 7 παρά. Ναι, 9 ώρες μαζί με τις στάσεις που κάναμε. 10:30 φύγαμε, δεν ξέρω τι ώρα είναι τώρα. Άστα αυτά. Για πες, τι κουράστηκες? Καλά ήταν, όχι. Περίμενα να κουραστεί παραπάνω, η αλήθεια είναι. Εδώ τα νιάτα κουράστηκα. Η πλάτη? Εντάξει, αύριο δεν ξέρω, θα δείξει αύριο. Αύριο θα είμαστε πολύ καλά. Αύριο πρωί, 12 η ώρα φεύγουμε. Επιτέλους, κάτσαμε
φτάσαμε. Περιμένω το φαΐ, πώς και πώς. Και μάλλον θα φάμε καλά. Θα φάμε καλά, είμαστε κομμάτια. Πολύ καλά. Φτάσαμε 9 ώρες στο τιμόνι. 9 ώρες. 9 ώρες στο τιμόνι. 9 ώρες και 7,5 να ήταν χώμα. Καθαρά. Ναι. Ευτυχώς που ήταν ο Στέλιος μαζί στη διαδρομή. Ο Στέλιος είχε μαζί του. Ο Στέλιος βρήκαμε, εγώ είμαι μηχανικός. Ο Πάνος είναι καμεραμάν, μοντέρ και πάει λέγοντας. Ο Στέλιος είναι αυτό που θα ήταν η μητέρα μας σε Γόλτα. Ναι, είναι η μαμά Τερέζα των Τζακαλιών. Με τα μωρομάτιλά μας. Τι άλλα. Πάντα είχε. Πάντα είχε. Έβγαζε από παντού. Ό,τι χρειαζόμασταν. Είχε μία τσάντα πλαϊνή, η οποία είχε μέσα. Με μαλλονί να καπνίζω πολύ. Επίσης. Πάλι κάπνισες. Και δεν είναι αυτό το τύπου και καλά να φύγουμε να ξεκινήσουμε την πορεία μας. Είναι τύπου κάνεις κακό στα πνευμόνια σου. Όχι, εμείς βρήκαμε το ρόλο μας. Εμείς ευχαριστούμε που μας γνώρισες. Λοιπόν, τα σαντουιτσάκια με τον Τόνο και το κοτόπουλο έδωσε πόνο, έτσι, είναι μερακλής. Ο άνθρωπος είναι μερακλής. Με γραμμένο πάνω τάφ, μην τα ψάχνουμε έτοιμο. Ναι, πάνω ήταν τυλιγμένο και είχε τάφ για τον Τόνο. Πάντα. Σήμερα η βραδιά πραγματικά σήμερα είναι Στέλιος. Μιλάμε για το Στέλιο. Μπράβο Στέλιο, μπράβο. Ήταν δίκαιο και έγινε πράξη. Από απέναντι έλεγα θέλω ένα μιλφέι και μπήκα εδώ και έπεσε το μάτι μου κατευθείαν εκεί. Φάσω όλο αυτό. Φάσω όλο. Για πλάκα. Φίλεξε συγγνώμη και εγώ το λιγουρένι μου, αλλά βλέπεις ένας. Δεν πες μου ότι θα φας γλυκό εσύ. Μάλλον θα υποκύψω. Μάλλον. Ζορίστηκες βλέπω. Όχι, δεν μπορώ να πηγαίνω, αλλά απλά είναι μεγάλη ποσότητα και θέλω να το φάω όλο. Αυτό σκέφτομαι. Εντάξει, πάρω το για το σπίτι. Όχι, άμα το φάω τώρα και έχει λίγο τι φάω. Είδες τα το πάω να πει και ατομικό ρε. Αυτά τα είδα. Τι. Θα μου δώσει και τι είναι αυτά τα δύο. Ποιο? Αυτά τα δύο τι είναι. Το πρώτο είναι μπανόφι και το άλλο είναι πανακότα με λεμόνι. Αυτό είναι πανακότα με λεμόνι. Το μπανόφι είναι. Λοιπόν, έλα, με πείσατε και εμένα. Θα πάρω κι εγώ. Εγώ θα πάρω το άλλο, παρακαλώ. Τι θέλεις? Μία πανακότα, έτσι, χαλαρά. Εσύ είσαι... Θα πληρώσω εγώ. Χρόνια πολλά, Δημήτρη. Μόλις κλείσει το κινητό, θα πω τα πληρώσεις εσύ. Τι κάνεις? Έτσι. Γεια σου ρε Δημήτρη. Με το πασούμι σου. Καλώς το να καλημέρα. Είμαστε στο ξενοδοχείο Πολύδρος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Λουκία και το hotel γενικότερα για τη φιλοξενία. Και να πάμε να τους βάλουμε και ένα αυτοκολλητάκι μας. Πάρ' το.